Αν σου έλεγα ότι η επιστήμη μόλις άγγιξε το κατόφλι της απόδειξης, ότι η συνείδησή σου δεν σταματά με τον θάνατο, ότι κάπου σε μια κβαντική διάσταση υπάρχει ήδη η συνέχεια της ύπαρξής σου και εμείς έχουμε αρχίσει να τη βλέπουμε, τι θα άλλαζε στη ζωή σου αν ήξερες ότι η ψυχή σου δεν πεθαίνει ποτέ? Η λέξη ψυχή κουβαλάει ένα βάρος αιώνων. Είναι μια έννοια που διαπερνά πολιτισμούς, θρησκείες και παραδόσεις, αλλά πάντα μένει στο όριο ανάμεσα στο μυστήριο και το άγνωστο. Οι περισσότεροι άνθρωποι, αν τους ρωτήσεις, θα σου πούν ότι η ύπαρξη της ψυχής είναι θέμα πίστης, όχι επιστήμης. Και όμως, τα τελευταία χρόνια, η ίδια η επιστήμη και μάλιστα ο πιο ακραίος και δύσκολος της κλάδος, η κβαντική φυσική, αρχίζει να ψιθυρίζει μια αλήθεια που μέχρι τώρα ακουγόταν μόνο σε φιλοσοφικούς διαλόγους και θρησκευτικές αίθουσες. Η κβαντική φυσική δεν μοιάζει με τίποτα που μάθαμε στο σχολείο. Στον κόσμο των ατόμων και των σωματιδίων, οι νόμοι της καθημερινής λογικής καταραίουν. Εδώ, τα σωματίδια μπορούν να βρίσκονται σε δύο μέρη ταυτόχρονα. Μπορούν να συνδέονται άμεσα, σαν να επικοινωνούν στιγμιαία, ακόμα και αν απέχουν εκατομμύρια χιλιόμετρα. Και, το πιο ανατρεπτικό, η παρατήρηση, η ίδια η συνείδηση, φαίνεται να επηρεάζει το αποτέλεσμα. Αν η συνείδηση μπορεί να αλλάξει την πραγματικότητα σε κβαντικό επίπεδο, τότε μήπως η ίδια η ψυχή δεν είναι απλώς ένα ποιητικό κατασκεύασμα, αλλά κάτι που υπάρχει, λειτουργεί και αλληλεπιδρά με τον υλικό κόσμο. Κάπου εδώ μπαίνουν στο παιχνίδι οι θεωρίες επιστημόνων, όπως ο Σερ Ρότζερ Πενρόζ, νομπελίστας φυσικός, και ο Στιούαρτ Χάμεροφ, αναισθησιολόγος και ερευνητής της συνείδησης. Μαζί διατύπωσαν τη θεωρία Ork-Or, μια τολμηρή ιδέα που υποστηρίζει ότι η συνείδηση προκύπτει από κβαντικές διεργασίες μέσα στα μικροσκοπικά σωληνάρια των νευρώνων, τα μικροσωληνίσκια. Σύμφωνα με αυτή τη θεωρία, η ψυχή ή τουλάχιστον η σπίθα της συνείδησης δεν γεννιέται στον εγκέφαλο σαν ένα απλό προϊόν βιοχημίας, αλλά πηγάζει από τον κβαντικό κόσμο, το βαθύτερο επίπεδο της πραγματικότητας. Και αν αυτό ισχύει, τότε η συνείδησή μας δεν εξαρτάται απόλυτα από το σώμα. Μπορεί να συνεχίσει να υπάρχει και μετά τον θάνατο, όπως η μουσική που συνεχίζει να παίζει ακόμη και αν σπάσει το ραδιόφωνο. Αυτή η ιδέα δεν είναι απλώς μια θεωρητική υπόθεση. Υπάρχουν πειράματα που δείχνουν ότι η συνείδηση έχει ιδιότητες που ξεπερνούν την καθαρή φυσιολογία. Για παράδειγμα, τα φαινόμενα της συγχρονικότητας, των εμπειριών κοντά στον θάνατο και των παράξενων διαισθήσεων που νιώθουμε χωρίς καμία λογική εξήγηση. Σκέψου αυτό. Άνθρωποι που βρίσκονταν σε κλινικό θάνατο, χωρίς καμία εγκεφαλική δραστηριότητα, έχουν περιγράψει λεπτομέρειες του περιβάλλοντος ή ακόμα και γεγονότα που συνέβαιναν μακριά από το σώμα τους. Πώς είναι δυνατόν να υπάρχει αντίληψη όταν ο εγκέφαλος είναι σβηστός? Οι κλασικές επιστημονικές εξηγήσεις δεν επαρκούν. Αλλά η κβαντική προσέγγιση ίσως μπορεί. Η ιδέα ότι η ψυχή είναι ένα είδος κβαντικού πεδίου πληροφορίας ανοίγει την πόρτα σε μια εντελώς νέα κατανόηση του θανάτου. Αν η πληροφορία στο σύμπαν δεν χάνεται ποτέ, κάτι που η φυσική ήδη δέχεται, τότε και η πληροφορία της συνείδησής μας μπορεί να συνεχίσει να υπάρχει. Ίσως όχι με τη μορφή που ξέρουμε, αλλά με έναν τρόπο που δεν είναι προσβάσιμος στις αισθήσεις μας, εκτός αν μάθουμε να τον αντιλαμβανόμαστε. Και εδώ είναι που η επιστήμη και η πνευματικότητα συναντιούνται. Για αιώνες, οι μύστες και οι φιλόσοφοι μιλούσαν για το αιθέριο σώμα, το πνεύμα ή το πεδίο της ψυχής. Τώρα, η κβαντική φυσική αρχίζει να χρησιμοποιεί διαφορετικές λέξεις για το ίδιο πράγμα: παιδεία, κυματοσυναρτήσεις, μη τοπική συνείδηση. Αν σου φαίνεται βαρύ, σκέψου το με έναν απλό παραλληλισμό. Η ψυχή είναι σαν το σήμα του ίντερνετ. Δεν το βλέπεις, αλλά ξέρεις ότι είναι εκεί, μεταφέρει πληροφορίες και μπορείς να το πιάσεις αν έχεις τον κατάλληλο δέκτη. Το σώμα μας είναι το ρούτερ, αλλά το σήμα δεν περιορίζεται στο πλαστικό κουτί. Αν το ρούτερ χαλάσει,
το σήμα μπορεί να συνεχίσει να υπάρχει στο χώρο. Σε αυτό το σημείο, ίσως νιώθεις μια περίεργη αίσθηση, ένα μείγμα δέους και φόβου. Αν η ψυχή μας συνεχίζει, τότε ο θάνατος δεν είναι το τέλος, αλλά ούτε και μια απλή μετάβαση όπως τη φανταζόμαστε. Γιατί η κβαντική φυσική δεν μιλά για παράδεισο ή κόλαση, αλλά για πεδία, συχνότητες και διαστάσεις που μπορεί να είναι τόσο διαφορετικές από τη γήινη εμπειρία, ώστε να μην έχουμε λέξεις να τις περιγράψουμε. Αν όλα αυτά σου φαίνονται απίστευτα, κάνε μια παύση και σκέψου πόσα από όσα θεωρούσαμε αδύνατα πριν έναν αιώνα είναι σήμερα αυτονόητα. Αν θες να δούμε μαζί ακόμη πιο ανατρεπτικά στοιχεία για το τι συμβαίνει μετά τον θάνατο, κάνε εγγραφή στο κανάλι και πάτησε το καμπανάκι. Έχουμε πολλά να ξεδιπλώσουμε. Ας δούμε όμως κάτι ακόμη πιο πρακτικό. Πως η ίδια η φύση μέσα από απλά φαινόμενα μας δείχνει ότι η ενέργεια της ζωής δεν χάνεται. Σκέψου το νερό. Μπορεί να παγώσει, να γίνει ατμός, να εξατμιστεί και να χαθεί από το ποτήρι σου. Αλλά στην πραγματικότητα δεν χάνεται πουθενά. Απλώς αλλάζει μορφή. Αυτό ακριβώς μπορεί να συμβαίνει και με την ψυχή μας. Η υλική της μορφή, δεμένη στο σώμα, εξατμίζεται όταν το σώμα πεθάνει και μεταβαίνει σε μια άλλη κατάσταση που εμείς, παγιδευμένοι στην καθημερινή αντίληψη, δεν μπορούμε να δούμε. Οι ερευνητές της κβαντικής βιολογίας επισημαίνουν κάτι ακόμα πιο συναρπαστικό, ότι οι ίδιες οι χημικές αντιδράσεις στον εγκέφαλο που σχετίζονται με τη μνήμη και την αντίληψη επηρεάζονται από κβαντικά φαινόμενα όπως η συνοχή και η συμπλοκή. Αν αυτά τα φαινόμενα είναι ο μηχανισμός της συνείδησης, τότε αυτή δεν περιορίζεται από τον χρόνο και τον χώρο όπως τον ξέρουμε. Και αυτό μας οδηγεί σε μια σοκαριστική σκέψη. Αν η ψυχή είναι κβαντική, τότε μπορεί να υπάρχει εκτός χρόνου. Ο χρόνος, αυτό που εμείς βιώνουμε ως παρόν, παρελθόν και μέλλον, ίσως είναι απλώς μια ψευδαίσθηση του εγκεφάλου. Σε ένα κβαντικό επίπεδο, όλα μπορεί να συμβαίνουν ταυτόχρονα και η ψυχή να έχει πρόσβαση σε αυτή την αδιάσπαστη ροή της ύπαρξης. Αν αναρωτιέσαι πώς σχετίζεται αυτό με τις εμπειρίες που περιγράφουν άνθρωποι που γύρισαν από τον θάνατο, η απάντηση είναι απλή. Πολλοί μιλούν για μια αίσθηση πανταχού παρουσίας, σαν να βρίσκονταν παντού ταυτόχρονα ή σαν να είχαν πρόσβαση σε κάθε στιγμή της ζωής τους και σε άπειρες άλλες. Αυτές οι αφηγήσεις μοιάζουν απίστευτα με περιγραφές της κβαντικής μη τοπικότητας. Εδώ είναι που η επιστήμη αρχίζει να πλησιάζει την αρχαία σοφία. Οι βεδικές γραφές μιλούν για την Ακάσα, ένα αιώνιο πεδίο όπου αποθηκεύονται όλα τα γεγονότα, οι σκέψεις και οι εμπειρίες. Στη σύγχρονη φυσική, αυτή η ιδέα μοιάζει με την έννοια του κβαντικού κενού, ενός πεδίου όπου οι πληροφορίες δεν χάνονται ποτέ. Αν λοιπόν η ψυχή μας είναι ένα κομμάτι αυτού του πεδίου, τότε το τέλος του σώματος δεν σημαίνει το τέλος της ύπαρξής μας. Αντιθέτως, μπορεί να σημαίνει την επιστροφή σε μια κατάσταση όπου όλα είναι γνωστά, όλα είναι παρόντα και ο φόβος του θανάτου απλά δεν έχει θέση. Όμως, για να καταλάβουμε καλύτερα πώς λειτουργεί αυτό, πρέπει να δούμε τον ρόλο της παρατήρησης στην κβαντική φυσική. Σε πειράματα όπως το διάσημο διπλό σχίσμα, η παρουσία ενός παρατηρητή αλλάζει το αποτέλεσμα. Το σωματίδιο συμπεριφέρεται διαφορετικά αν ξέρει ότι το βλέπουμε. Αυτό δεν είναι απλώς μια παράξενη λεπτομέρεια. Είναι ίσως το κλειδί για να καταλάβουμε γιατί η συνείδηση δεν είναι απλώς ένα υποπροϊόν της ύλης, αλλά ένας θεμελιώδης παίκτης στην ίδια τη δημιουργία της πραγματικότητας. Αν η παρατήρηση, δηλαδή η συνείδηση, επηρεάζει την ύλη, τότε η ψυχή δεν είναι δευτερεύουσα. Είναι πρωταρχική. Είναι το λογισμικό που γράφει τον κώδικα της εμπειρίας μας. Και όταν το υλικό σώμα πάυσει να λειτουργεί, το λογισμικό μπορεί να συνεχίσει να υπάρχει, να αποθηκεύεται ή να τρέχει σε ένα άλλο σύστημα που εμείς δεν γνωρίζουμε. Αυτή η προοπτική αλλάζει ριζικά την κατανόηση μας για τον θάνατο. Δεν είναι η στιγμή που η ύπαρξη σβήνει, αλλά η στιγμή που ο δέκτης αλλάζει συχνότητα. Σαν να αλλάζεις ραδιοφωνικό σταθμό, η μουσική συνεχίζει να υπάρχει, απλώς εσύ την ακούς αλλιώς. Και εδώ είναι που αρχίζουν οι μεγάλες ερωτήσεις.
Αν η ψυχή συνεχίζει να υπάρχει, μπορεί να επιλέξει που θα πάει. Υπάρχει κάποιο πεδίο όπου όλες οι ψυχές συναντιούνται, ή μήπως η συνείδηση διασκορπίζεται ξανά μέσα στο άπειρο. Η επιστήμη δεν έχει ακόμα απαντήσεις, αλλά τα στοιχεία δείχνουν ότι δεν μιλάμε για μια απόλυτη παύση. Αν σε συναρπάζουν αυτά τα ερωτήματα, θυμήσου ότι αυτό είναι μόνο η αρχή. Στα επόμενα λεπτά θα δούμε πώς πειράματα αιχμής προσπαθούν να παγιδεύσουν την ψυχή και τι σημαίνουν για όλα όσα ξέραμε για τη ζωή και τον θάνατο. Υπάρχει ένα πείραμα που συζητήθηκε πολύ στην επιστημονική κοινότητα, γνωστό στο πείραμα του Σερ Τζον Έκλς. Ο Έκλς, βραβευμένος με Νόμπελ, υποστήριξε ότι η συνείδηση μπορεί να κατευθύνει τα νευρικά κύτταρα, χωρίς να υπακούει στους νόμους της τυφλής χημείας. Με άλλα λόγια, ότι η ψυχή παρεμβαίνει στη φυσική λειτουργία του εγκεφάλου. Αυτή η ιδέα ήταν επαναστατική, γιατί σήμαινε πως η συνείδηση δεν είναι απλώς αποτέλεσμα της βιολογίας, αλλά κάτι που μπορεί να την ξεπεράσει. Και τότε, το ερώτημα έγινε πιο τολμηρό. Αν η συνείδηση μπορεί να επηρεάσει το σώμα, μήπως μπορεί και να το εγκαταλείψει χωρίς να χαθεί? Για να απαντήσουν, κάποιοι ερευνητές έφτιαξαν ειδικούς θαλάμους για να μετρήσουν αν υπάρχει κάποια απώλεια μάζα στην ακριβή στιγμή του θανάτου. Τα αποτελέσματα αυτών των πειραμάτων παραμένουν αμφιλεγόμενα. Κάποιοι μίλησαν για λίγα γραμμάρια που εξαφανίζονται, άλλοι το απέδωσαν σε τεχνικά λάθη. Αλλά η ίδια η αναζήτηση δείχνει πόσο σοβαρά παίρνουν οι επιστήμονες την πιθανότητα ότι η ψυχή είναι κάτι μετρήσιμο. Φαντάσου την ψυχή σου σαν ένα τραγούδι. Όσο είσαι ζωντανός, το τραγούδι παίζει από ένα συγκεκριμένο ηχείο, το σώμα σου. Όταν το ηχείο χαλάσει, η μελωδία δεν εξαφανίζεται. Μπορεί να έχει αλλού, σε άλλες διαστάσεις, ή να αποθηκευτεί στο μεγάλο αρχείο της ύπαρξης. Αυτή η ιδέα συνδέεται με δεκάδες εμπειρίες ανθρώπων που ένιωσαν ότι βγήκαν από το σώμα τους. Περιγράφουν ότι έβλεπαν τον εαυτό τους από ψηλά, ότι περνούσαν μέσα από τείχους ή ότι κινούνταν με ταχύτητες αδύνατες για τον φυσικό κόσμο. Αν αυτά είναι προϊόντα μιας κβαντικής ψυχής, τότε μιλάμε για έναν φορέα που δεν περιορίζεται από την ύλη. Και εδώ ακριβώς αρχίζει να γεφυρώνεται το χάσμα ανάμεσα στην επιστήμη και την πνευματικότητα. Οι αρχαίοι μύστες έλεγαν ότι η ψυχή είναι αιώνια και ότι η γη είναι απλώς ένα σχολείο. Η κβαντική φυσική μας λέει ότι η πληροφορία δεν καταστρέφεται ποτέ. Δύο γλώσσες, μία αλήθεια. Αν αυτό ισχύει, τότε ο θάνατος δεν είναι αντίθετος της ζωής, αλλά μέρος ενός συνεχούς κύκλου. Μπορεί να είναι η στιγμή που επιστρέφουμε στο αρχικό μας σπίτι, σε μια κατάσταση όπου δεν υπάρχει πόνος, χρόνος ή φθορά. Φυσικά η επιστήμη θέλει αποδείξεις. Αλλά αν κοιτάξουμε την ιστορία, πολλά πράγματα που κάποτε θεωρούνταν μύθοι, όπως η ύπαρξη μικροβίων ή το ότι η γη γυρίζει, αποδείχθηκαν αλήθεια. Το ίδιο μπορεί να συμβεί και με την ψυχή. Πριν προχωρήσουμε στα πιο αμφιλεγόμενα πειράματα, αξίζει να σταθούμε σε κάτι που οι περισσότεροι αγνοούν, την ιδέα ότι η συνείδηση μπορεί να υπάρχει εκτός εγκεφάλου. Αυτό ακούγεται ακραίο, μέχρι να συναντήσεις μαρτυρίες από ανθρώπους που υπέστησαν εγκεφαλική βλάβη και όμως διατήρησαν ζωντανές μνήμες, αναμνήσεις και προσωπικότητα. Ένα από τα πιο εντυπωσιακά παραδείγματα είναι οι περιπτώσεις ατόμων που ζουν με ελάχιστο ή καθόλου εγκεφαλικό φλοιό λόγω σπάνιων ιατρικών καταστάσεων, αλλά λειτουργούν σχεδόν φυσιολογικά. Οι νευροεπιστήμονες δεν μπορούν να εξηγήσουν πώς γίνεται αυτό. Αν ο εγκέφαλος είναι ο σκληρός δίσκος της συνείδησης, τότε πώς αποθηκεύονται και ανακαλούνται όλες αυτές οι πληροφορίες? Εδώ μπαίνει ξανά η κβαντική θεωρία στο παιχνίδι. Αν η συνείδηση είναι ένα είδος κβαντικού πεδίου, τότε μπορεί να υπάρχει σε κάθε σημείο του σύμπαντος και όχι μόνο μέσα στο κεφάλι μας. Ο εγκέφαλος θα ήταν απλώς ένας δέκτης, όπως το ραδιόφωνο που πιάνει σήματα που υπάρχουν ήδη στον αέρα. Η σύγκριση αυτή δεν είναι τυχαία. Ο ίδιος ο Νίκολα Τέσλα είχε πει «Ο εγκέφαλος είναι μόνο ένας δέκτης. Στο σύμπαν υπάρχει ένας πυρήνας από τον οποίο αντλούμε γνώση, δύναμη και έμπνευση». Ίσως αυτός ο πυρήνας να είναι ο χώρος όπου η ψυχή παραμένει μετά τον θάνατο.
Το 2008, ο καρδιολόγος Σαμ Πάρνια ξεκίνησε το πείραμα AWARE, Awareness During Resuscitation, προσπαθώντας να καταγράψει αν οι ασθενείς που βίωναν κλινικό θάνατο είχαν συνείδηση. Σε νοσοκομεία τοποθέτησαν κρυφές εικόνες σε σημεία που μπορούσαν να δουν μόνο από ψηλά, σε περίπτωση που η συνείδηση έφευγε από το σώμα. Τα αποτελέσματα. Ένα ποσοστό ασθενών ανέφερε λεπτομέρειες που δεν θα μπορούσαν να δουν από το κρεβάτι. Μερικοί περιέγραψαν συνομιλίες γιατρών, ήχους μηχανημάτων, ακόμα και ακριβείς εικόνες που βρίσκονταν πάνω σε ράφια. Αυτές οι μαρτυρίες, αν και δεν αποδεικνύουν απόλυτα την επιβίωση της ψυχής, υποδεικνύουν ότι η συνείδηση μπορεί να συνεχίσει να καταγράφει πληροφορίες, ακόμη και όταν ο εγκέφαλος έχει σταματήσει να λειτουργεί. Στην κβαντική φυσική υπάρχει το φαινόμενο της σύμπλεξης. Δύο σωματίδια μπορούν να συνδεθούν με τέτοιο τρόπο, ώστε ό,τι συμβεί στο ένα να επηρεάζει ακαριέα το άλλο, ανεξαρτήτως απόστασης. Ο Αϊνστάιν το αποκαλούσε τρομακτική δράση από απόσταση. Αν η ψυχή μας είναι φτιαγμένη από κβαντική πληροφορία, τότε μπορεί να είναι συμπλεκόμενη με το σύμπαν. Αυτό σημαίνει ότι ένα κομμάτι μας παραμένει πάντα συνδεδεμένο με την πηγή, ακόμη και αν το σώμα πάψει να λειτουργεί. Φαντάσου να είμαστε όλοι σαν μικρές φλόγες που πηγάζουν από την ίδια φωτιά. Όταν η φλόγα στο κερί σου σβήσει, η φωτιά δεν χάνεται, παραμένει στην πηγή και μπορεί να ανάψει ξανά. Πολλές παραδόσεις αναφέρουν ότι η ψυχή αφήνει ενεργειακά αποτυπώματα, μερικές φορές αντιληπτά ως θερμότητα, μυρωδιές ή φως. Υπάρχουν καταγεγραμμένες περιπτώσεις από νοσοκομεία, όπου οι γιατροί ανέφεραν ανεξήγητα φαινόμενα λίγα λεπτά μετά τον θάνατο ενός ασθενή. Ακόμη και η θερμογραφία έχει δείξει παράξενες μεταβολές θερμοκρασίας στο σώμα τη στιγμή της μετάβασης. Οι ηλιστές επιστήμονες τα αποδίδουν σε βιολογικές διεργασίες, αλλά όσοι έχουν βιώσει την απώλεια ξέρουν ότι υπάρχει κάτι πιο βαθύ εκεί. Ένα από τα πιο γνωστά πειράματα της κβαντικής φυσικής, το Double Slit Experiment, δείχνει κάτι που μπορεί να αλλάξει όσα πιστεύουμε για την ύπαρξη. Όταν σωματίδια, όπως ηλεκτρόνια, περνούν από δύο σχισμές, η συμπεριφορά τους αλλάζει αν τα παρακολουθούμε. Αυτό σημαίνει ότι η παρατήρηση επηρεάζει την πραγματικότητα. Και αν η ψυχή είναι η παρατηρήτρια, τότε μπορεί να έχει την ικανότητα να διαμορφώνει την εμπειρία της, ακόμη και μετά τον θάνατο, σε ένα πεδίο που δεν γνωρίζουμε. Μερικοί ερευνητές πιστεύουν ότι αυτό το φαινόμενο είναι η απόδειξη πως η συνείδηση είναι πρωταρχική και ότι ο υλικός κόσμος είναι δευτερεύον. Λιγότερο γνωστές από τις επιθανάτιες εμπειρίες είναι οι shared death experiences, περιπτώσεις όπου ένας υγιής άνθρωπος βιώνει για λίγα δευτερόλεπτα την αίσθηση ότι φεύγει μαζί με κάποιον που πεθαίνει. Αυτό μπορεί να περιλαμβάνει την αίσθηση αιώρησης, φωτεινές μορφές ή ακόμη και τηλεπαθητική επικοινωνία. Το γεγονός ότι τέτοια φαινόμενα βιώνονται ταυτόχρονα από δύο άτομα, εκ των οποίων μόνο το ένα πεθαίνει, αφήνει ανοιχτό το ενδεχόμενο ότι η ψυχή έχει ένα είδος ενεργειακού πεδίου που μπορεί να αγγίξει και άλλους. Αν δούμε την κβαντική θεωρία δίπλα στις αρχαίες φιλοσοφίες, βρίσκουμε εκπληκτικές ομοιότητες. Στην Ινδική βεδική παράδοση, ο όρος Ακάσα περιγράφει ένα πεδίο όπου είναι αποθηκευμένες όλες οι σκέψεις και εμπειρίες. Αυτό θυμίζει έντονα την ιδέα της κβαντικής μνήμης. Αντίστοιχα, στην πλατωνική φιλοσοφία, η ψυχή επιστρέφει στον κόσμο των ιδεών μετά τον θάνατο, κάτι που μοιάζει με το να επιστρέφει η κβαντική πληροφορία στην πηγή της. Προς το τέλος της ζωής του, ο Χόκινγκ συζητούσε για την πιθανότητα ότι η πληροφορία δεν καταστρέφεται ποτέ, ακόμα και μέσα σε μαύρες τρύπες. Αν αυτό ισχύει, τότε και η πληροφορία που αποτελεί την ψυχή μας δεν χάνεται. Η θεωρία αυτή ενισχύεται από την αρχή της διατήρησης της πληροφορίας, θεμελιώδη στην κβαντική φυσική. Αν η ψυχή είναι πληροφορία, τότε η ίδια η φυσική του σύμπαντος απαιτεί να συνεχίσει να υπάρχει. Όλα όσα είδαμε μέχρι τώρα δείχνουν ότι η γραμμή ανάμεσα στην επιστήμη και στο μυστήριο γίνεται όλο και πιο λεπτή. Αν η ψυχή είναι κβαντική, τότε μπορεί να είναι άφθαρτη,
και αν είναι άφθαρτη, τότε η ζωή μας εδώ είναι μόνο ένα κεφάλαιο, όχι ολόκληρη η ιστορία. Στο επόμενο μέρος θα φτάσουμε στην πιο τολμηρή υπόθεση. Πώς θα μπορούσε η ψυχή να μετακινηθεί ανάμεσα σε διαφορετικές πραγματικότητες και τι λέει η τελευταία γενιά κβαντικών θεωριών για το μετά. Μέχρι τώρα, έχουμε δει πώς η κβαντική φυσική αμφισβητεί όσα θεωρούσαμε δεδομένα για την ύλη, τον χρόνο και την πληροφορία. Έχουμε εξετάσει πειράματα που δείχνουν ότι η παρατήρηση αλλάζει την πραγματικότητα, θεωρίες που βλέπουν την ψυχή σαν ένα αδιάσπαστο πεδίο ενέργειας και φαινόμενα που δεν εξηγούνται εύκολα με την παραδοσιακή επιστήμη. Αλλά αν όλα αυτά είναι αλήθεια, τότε το επόμενο βήμα είναι το πιο αμφιλεγόμενο. Μπορεί η ψυχή να συνεχίζει, όχι απλώς κάπου αλλού, αλλά σε άλλη πραγματικότητα. Η ιδέα των παράλληλων συμπάντων δεν είναι πια μόνο σενάριο επιστημονικής φαντασίας. Στην κβαντική μηχανική, η ερμηνεία των πολλών κόσμων του Hugh Everett υποστηρίζει ότι κάθε πιθανή έκβαση μιας κατάστασης δημιουργεί ένα νέο σύμπαν. Αν η συνείδηση μπορεί να περπατά ανάμεσα σε αυτά τα σύμπαντα, τότε ο θάνατος δεν είναι το τέλος. Είναι απλώς η μετάβαση της ψυχής σε μια άλλη εκδοχή της πραγματικότητας, όπου συνεχίζει το ταξίδι της. Αρκετές επιθανάτιες εμπειρίες περιγράφουν ένα αίσθημα επιστροφής σε ένα μέρος που μοιάζει γνώριμο, σαν να ήταν πάντα εκεί. Αν συνδυάσουμε αυτό με την ιδέα των παράλληλων συμπάντων, ίσως η ψυχή, κατά τον θάνατο, γλιστρά σε μια γειτονική διάσταση, όπου οι φυσικοί νόμοι είναι πιο ευέλικτοι. Είναι σαν να περνάμε από μια πόρτα που υπήρχε πάντα δίπλα μας, αλλά δεν τη βλέπαμε μέχρι να χρειαστεί να τη χρησιμοποιήσουμε. Στην κβαντική φυσική υπάρχει το φαινόμενο του quantum tunneling, η ικανότητα ενός σωματιδίου να περνά μέσα από φράγματα που φαινομενικά είναι αδιαπέραστα. Αν η ψυχή είναι κβαντική πληροφορία, θα μπορούσε να χρησιμοποιεί έναν παρόμοιο μηχανισμό για να διαπερνά το φράγμα μεταξύ ζωής και θανάτου και να εμφανίζεται αλόβητη σε μια άλλη κατάσταση ύπαρξης. Αν αυτό ισχύει, η έννοια της αιωνιότητας πάβει να είναι θρησκευτική ή ποιητική. Γίνεται φυσικός νόμος. Η πληροφορία, άρα και η ψυχή, δεν μπορεί να καταστραφεί. Και αν δεν μπορεί να καταστραφεί, δεν υπάρχει τέλος, παρά μόνο αλλαγή μορφής και περιβάλλοντος. Αν δεχτούμε αυτή την προοπτική, τότε η ζωή που ζούμε τώρα δεν είναι προθάλαμος για μια αιώνια κρίση, αλλά ένα κεφάλαιο σε μια ατελείωτη σειρά εμπειριών. Κάθε μας επιλογή, κάθε σκέψη, μπορεί να είναι ο κώδικας που καθορίζει ποια πραγματικότητα θα συναντήσει η ψυχή μας μετά. Η επιστήμη, ακόμα και όταν βρίσκεται κοντά σε μεγάλες αποκαλύψεις, κινείται αργά. Ο λόγος. Χρειάζεται αποδείξεις που να μην αφήνουν περιθώριο αμφισβήτησης. Αλλά η κβαντική φυσική δείχνει ότι οι ίδιες οι αποδείξεις εξαρτώνται από τον παρατηρητή. Κι έτσι, το ερώτημα αν η ψυχή πεθαίνει ή όχι μπορεί να είναι κάτι που μόνο ο καθένας μας μπορεί να δει για τον εαυτό του. Ίσως το μεγαλύτερο λάθος μας είναι ότι θεωρούμε τη ζωή σαν μια γραμμή που ξεκινά και τελειώνει. Η κβαντική φυσική μας ψιθυρίζει ότι η ζωή είναι κύκλος και ότι η ψυχή είναι ο ταξιδιώτης που γυρίζει ξανά και ξανά, αλλά κάθε φορά με νέα ματιά. Δεν ξέρουμε πόσα κεφάλαια έχουμε μπροστά μας. Αλλά αν η ψυχή δεν πεθαίνει, τότε αυτό που κρατάμε στα χέρια μας τώρα είναι απλώς η αρχή. Στο επόμενο επεισόδιο θα εξερευνήσουμε ένα άλλο συγκλονιστικό ερώτημα. Μπορεί η συνείδηση να δημιουργεί τον ίδιο τον χρόνο? Και αν ο χρόνος είναι ψευδαίσθηση, τι σημαίνει αυτό για το παρελθόν, το μέλλον και για το ταξίδι της ψυχής?